Για πατήστε, πώς γίνεται το σκοτολοκουμά, δείξε μας λίγο πώς. Σκληρό πολύ είναι, ρε, δεν πατιέται. Θα πάρετε άλλη φορά μαλακά με σκοτολοκουμά. Με τα δάχτυλα το πατάμε. Κοίναξε το λίγο. Να, άκουσα και μια χαρά του. Πώς? Είναι πολύ σκληρό. Άλλη φορά παίρνετε μαλακά λουκούμι. Έσπασε το μπισκότο, αυτό είναι. Και το τρως. Να, το Λάκη πέτυχε. Για να δούμε Λάκη το πετυχημένο μπισκότο λουκούμι. Α, να, Λάκη στο έκανε. Έπρεπε και έτσι πλευρές να το δω. Α, ωραία μπισκότο λουκούμι. Αμύγδαλο. Αμύγδαλο και όλα για να δούμε βέβαια κύριε. Κάνα κάτω εκεί εδώ. Γάρε παιδιά, σιγά, γέμισε. Έλα λουκούμια. Α, πετυχημένο τότε. Με καρινάκι μέσα, με μυγδαλάκι μάλλον. Παλιά συνταγή. Για να δούμε το πετύχει εδώ πέρα. Πώς το κάνεις? Δεν μπορώ. Είναι πολύ σκληρό. Α, στο άσπασε. Να πάρει και αυτό. Δεν μπορώ.